Η γενικευμένη δυσπιστία που προκαλούν οι περιγραφές των κατηγορουμένων στις απολογίες τους χαρακτήρισε τη σημερινή ακροαματική διαδικασία, με τους δικαστές να αντιδρούν στη γραμμή που φαίνεται να ακολουθούν, καθώς κάποιοι επιχειρούν να διαφοροποιηθούν σε σχέση με τις αρχικές ομολογίες είτε να απεμπλέξουν άλλους κατηγορούμενους που αρνούνται τη συμμετοχή τους στην υπόθεση. Όπως έκανε σήμερα ο 47χρονος αγρότης που είχε το ρόλο φρουρού του Μιχάλη Λεμπιδάκη στις περισσότερες φάσεις της πολύμηνης κράτησής του. Ο ίδιος ο κατηγορούμενος εμφανίστηκε ουσιαστικά ως προστάτης του απαχθέντα επιχειρηματία. Οι κατηγορούμενοι λένε ότι προσπάθησαν να σας βοηθήσουν. Ναι. Είναι έτσι. Δεν επιτρέπεται να κάνουμε σχόλια. Αναφερόμενος στο 46χρονο επιχειρηματία και τον 23χρονο αγρότη που συνελήφθησαν μαζί του στον μπλόκο της τροχέας της Ίσες, υποστήριξε ότι έμπλεξαν επειδή τον συνόδευαν εκείνο το βράδυ χωρίς να έχουν καμία σχέση είτε γνώση για την απαγωγή. Αναιρώντας όσα είχε αναφέρει στην ανακρίτρια ότι ο ένας από τους συνεπιβάτες του οχήματος ήταν εκείνος που έστελνε τα γραπτά μηνύματα στην οικογένεια Λεμπιδάκη. Ο 46χρονος επιχειρηματίας με τη σειρά του χαρακτήρισε τραγική σύμπτωση το γεγονός ότι ενεπλάκη στην υπόθεση επειδή βρισκόταν στο ίδιο αυτοκίνητο με το φρουρό του Μιχάλη Λεμπιδάκη. Ξεσπώντας για μία ακόμη φορά φορτισμένος ενώπιον των δικαστών, υποστήριξε ότι δεν είχε κανένα λόγο να εμπλακεί στην υπόθεση. Θέλω πίσω τα παιδιά μου, την οικογένειά μου. Θέλω δικαιοσύνη, θέλω δικαίωση. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Ο 23χρονος, αν και αρνήθηκε οποιαδήποτε σχέση με την απαγωγή, δεν μπόρεσε να δώσει καμία εξήγηση στο δικαστήριο για τη συμμετοχή του στις μεταμεσονύχτιες συναντήσεις του με τα υπόλοιπα μέλη της εγκληματικής οργάνωσης. Ο 47χρονος αγρότης, ο οποίος ουσιαστικά μονοπόλησε τη σημερινή ακροαματική διαδικασία, επικαλέστηκε με τη σειρά του απειλές όταν για μία ακόμη φορά πρόεδρος και εισαγγελέας επέκριναν τους κατηγορουμένους για απόκρυψη της αλήθειας. Δεν μπορώ να ομολογήσω. Κινδυνεύω αν μιλήσω. Έχει απειληθεί η οικογένειά μου.